Μαλάκα Γιώργια! Μαλάκα χοντέ! Όλο το επιτελείο σου! Έλα εδώ, πάμε! Τι έκανε ρε? Τι είναι αυτά ρε? Μία ρε Βασίλη, μία! Αυτό μπορεί να είναι πιο strike. Αυτό μπορεί να είναι πιο strike από του Αϊντάρα. Ναι ρε. Ρε μαλάκα με το πρώτο έκαμε γκολ πάλι ένα. Το πρώτο 1-1 είναι. Προηγούμαστε. Ένα βιβλίο. Ρε μη φωνάζεις ρε, μη βρίζεις. Κίτρινη. Αντωνίου εξτρέμ, είδες τι είδες με φίλοι. Αντωνίου εξτρέμ. Την προηγούμενη εβδομάδα λέω ρε Βαγκό, την προπροηγούμενη. Α, ναι, φάγαμε 3. Δουλεύετε. Όχι. Πάμε καλέ στη χώρα, με τον Ψόφο, που είχε Ψόφο. Πού να είχαμε και ενδιαφέρον! Κιδωνάκι! Χέρια μαζί! Ξύπνα! Μόνο μπάλα, μόνο μπάλα! Μόνο μπάλα παίρνει! Κάν' το μία ρε! Γιάννη! Γιάννη δυνάμωσε! Εγώ κάνω κάτι. Νάσο, δεν έχω πέσει του πρόεδρου. Να σταματήσεις το δεκάλιο. Όχι, Ξέρω, εσύ ξέρω. Εγώ δεν ξέρω, αλήθεια. Έχει καταγίνει. Έλα Αντωνάκη! Έκαμε μια σχολή, έλα μάμα. Δεν γίνεται. Έλα, έλα, πάμε. Πάει εδώ ρε. Πάει στη ζωή τη γραμμή. Ανάποδα το δίνει! Γιατί φεύγει τη γραμμή. Ναι. Να δεις που είναι φόλ. Όλη η οικογένεια έρθει καφέ. Ήρθαν και εκεί μου. Πάρε τη Μαρία, μ' αν την πάρετε και Μαρία. Καλά ρε, γιατί δεν πέρατε να πάει και το τσιγάρα αφού ήρθατε. Πες θα πάρει τη μηχανή να πάρει τσιγάρα. Τσιγάρα ρε. Να τα μυρίσεις, πες θα έρθω μπαμπά να φέρω.
Τι κάνετε εκεί, έχουμε ομάδα. Με την Ένωση είσαστε ρε. Όχι ρε, δεν κοιμάζει. Κοτατάκι, δεν σ' ακούω. Δεν σ' ακούω. Είναι παγωμένο. Έρχεται! Πήγε κοινώνησε Μαριά. Δεν λέει στο ίντερνετ, θα μάθω. Μπράβο, φύγε! Κώστα, φύγε! Πέρασε! Εντάξει. Τίποτα, πέρασε. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο. Μπράβο, Τέλη! Μπράβο. Κιδωνάκι κοντά στο παίχτη. Ρε Βαγγέλη. Τα delivery είναι εκτός, έλα. Γεμίστε το κέντρο. Φάουλ! Το παιδί. Βράσε μια μπάλα! Να βγείτε κάτε τον πράγμα. Ταλέντο μου. Μπράβο, Τέλη! Κώστα, μην βάζεις χέρια! Έλα βρε βλάκα, άντε! Ale πού έφαγες? Αυτός το είπε. Ale πού έφαγες, πονηρός? Μεγάλο θα κάνει ρε παιδιά, μεγάλο κάνει αυτό συνέχεια. Το έφαγε αυτό. Έλα βρε Λόρι. Παναγία μου, αφού δεν σούταρε το παιδάκι. Μαλάκα, από εκεί είναι πάρα πολύ καλή αυτό. Είναι πολύ δυνατή ρε μαλάκα. Μπράβο ρε Κιδωνάκη! Πες με την εμπειρία πια. Είναι ο Μπάμπης. Θέλω να τρέπεται να βάλω γκολ. Την τρέπεται να βάλω γκολ. Και μας τώρα θα μπαίνει μέσα. Δεύτερο ρε, τρεις είναι. Μπράβο ρε Αντωνίου. Μπράβο ρε Αντωνίου. Μπράβο ρε μεγάλε, μπράβο, ωραίο ήταν. Εντάξει ρε Πασκαλά, ρε Ματίνη πίσω, γίνα. Μεγάλα πότε, έσαι να κάνει αυτό. Ρε εσείς, πιάνει τέρμα ρε παιδιά.
Φάνηκε ρε μαλάκα. Το τέρμα πιάνει τώρα, μπορεί να πιάσει το τέρμα. Φάνηκε ότι θα Πιάνει κάνει το τέρμα, μπορεί να πιάσει το τέρμα. Βλέπετε ότι προσπαθούμε να βοηθήσουμε. Εμείς προσπαθούμε να βοηθήσουμε. Κεράσει μετά. Μετά κεράσει. Είναι κουράσιμο. Γιατί λείπουν τρεις βασικοί καλοί. Οι καλοί σου. Το μπακ τώρα το εξτρέμ που παίζει έξω δεξιά είναι το μπακ το δεξί σου. Τι λέει το παιδί. Μην το ξαναπείς. Χέρι! Ένωση! Άντε πια! Θα τον Κώστα το ασκούνεις. Θεό! Δονάκη πήγαινε στο πέναλτι, εσύ να το βάλει. Κολόγρια πήρε βάλει ένα γκολ. Τώρα πάμε στο πέναλτι ρε, εσύ να πάρεις μπάλα. Μπράβο Τέλη! Πάτε να μπροστά. Του πήγε. Έλα, Ρόδας ήταν αυτό το τέτοιο. Έλα επιστροφές! Μια χαρά τα πήγαινες εσύ, απλά φυσούσε και πηγαίνανε δεξιά. Το μαθείς. Ωραία, πού είστε Ρόδα. Μπράβο Πατίδη, μπράβο Γιάννη! Μπράβο Πατίδη! Καλά είναι πολύ, εσύ. Η Δονάκη πολύ ψηλά είναι. Εγώ έπαιζα. Μεγάλο. Σερέπας πίσω. Μπράβο. Το ball boy που είναι. Τους έχουμε πάρει. Άμα δεις τα... Αυτή είναι η γουρική τελικά. περίπτωση και αυτή έχουν Μπατίδη, πάρ' το πάνω σου. Αυτή είναι η γουρική τελικά. γιατί έχουμε κερδίσει την άλλη. Καλά πάει. Φεύγει! Μπράβο ρε. Μπράβο ρε τον ώρα. Μέχρι πού θα πας. Μπράβο τον Λινό! Είναι χάλασε. Πήραμε καφέ, Βλέπετε μπάλα. Μπάλα κάνει ωραίο. Όχι. Ρε φίλε, τι παιχταράς είναι. Δεν τρέπεσαι! Εκτός αν είναι έξω από το ρούχο. Είναι μέσα. Δεν τρέπεσαι! Βάγκο, άμα διαμαρτυρόταν το παίχτη σου, θα έλεγα ότι δεν είναι μέσα. Εγώ αυτό λέω, δεν είναι. Άμα διαμαρτυρόταν το δεξιμπακ, θα σου έλεγα ότι δεν είναι. Πέναλτι είναι. Αν δεν έχουμε βάλει πέναλτι, εμείς θα πάρει 3 πέναλτι και πέναλτι δεν έχουμε. Τι γίνεται. Εδώ θα βγάλει καλαμίδες κομμένες. Τώρα έχει Λιόλια! συνθήκες. Χρήστο έχει αλλάξει το ποδόσφαιρο. Τώρα και βάρ. Στην Αγγλία δεν τα δίνουν αυτά. Δεν τα δίνουν το παντού στο Μαρνέκι. Τι κάνει ο δικός μας θεός. Το έχασε παιδιά. Τραβηγμένο πέναλτι. Βγάλτε έξω. Συγγνώμη Παλαπάλη. Παίρνει τηλέφωνο, συγγνώμη, έκανα λάθος Παλαπάλη. Αυτός είναι, με το συγγνώμη. Για το τραβαγιές. Ναι, το έχει τραβήξει. Θα δείτε ρε παιδιά. Το σπρώχνει, ρε. Εγώ έτσι. Απλά πέφτει εύκολα. Άμα το κάνω όμως το ελκαβί θα φέρω να σπρέλει. Βάζει χέρια, αλλά πέφτει εύκολα. Έγραψε. Του μπράβο! Γιόλια! Το αρέσει Γιόλια! Το γάμα στο παιχνίδι! Το γάμα Γιόλια! Θα λες δεν πάλι μετά! Έλα Γιόλια, χαμαρέξου λίγο! Θα χρειάζεται μου αφόρο! Επανάληψη, Χρήστο, πίστευα ότι το πάει. Μπράβο Βρυδιάδη. Εγώ ξέρω που να παίρνετε γιατί. Στο τοπικό.
Φαίνεται ποδοσφαιρικός, γιατί παίρνει κίνηση το σώμα του. Δεν είναι σαν τους επαγγελματίες που το κάνουν, κοιτάζουν από εδώ, τις στέλνουν στη μέση και δεν καταλαβαίνουν. Τα χάσανε, πάμε! Φώναξε, Βαγγέλη. Τα χάσανε. Το δικό μου τα χάσει, βγάλανε και φάση. Το ξέρω. Το 5 παρακαλώ. Ναι, το 5 δεν παρακαλώ. Το 5 δεν παρακαλώ. Έλα, πάμε! Έφυγες! Μόνο σου, ρε! Φάουλ είναι! Κάρτα είναι! Είναι καλό το σημείο, παιδιά, πάμε. Το μόνο το βλέπεις. Ναι, το βλέπω. Παιδιά, είναι και καλό το σημείο, Καράτε, εκείνη ήταν το συμβολέο. Το προγένει με τον Άρη που βγήκε με τα ποδάρια και τον εκοπάνισε πάνω στο κεφάλι. Πήρα κίτρινη. Στο κύπελο, έτσι θυμάσαι. Ήταν ΑΕΚ, Άρης. Άστο Χριστό. Πάτο βάλει πρέπει. Μπορεί και να είναι. Πάρε φόρα και σούταρε. Βαγγέλη μπορεί. Ραμόν. Ο Τίμος είναι πρώτος άνθρωπος. Πάμε Ραμόν. Έγραψε. Ξανά! Πάμε Σταματέλο! Εντάξει, κίτρινη είναι, παιδιά. Κόκκινη θα βγάλει μάλλον. Έλα, ρε, γιατί έκανε καλακιά τώρα. Τώρα είναι πρέπει να κάνει. Δεν έπρεπε, όχι. Πού ρε παιδιά, εδώ έπρεπε. Έλα, μας ξενερώνεις, ρε μάλλον. Δεν πάει για πόδια, εκεί πάει να βρει την μπάλα ο άνθρωπος. Μαλακίες κάνει. Το ξέρεις ότι δεν τρελάξει. 9 στις 10 δεν την πιάνεις. 9 στις 10 δεν την πιάνεις την μπάλα. Τι θα κάνει, είναι τώρα το... Είναι το αμυντικό. Είναι το αμυντικό είναι τώρα. Αλλά αυτό ήταν δεύτερη κίτρινη. Μαλακία, αφρέαστη. Τώρα θα κάτσουν μόνο άμυνα. Τώρα τελείωσε. Τώρα να παίξω επίδεση. Πώς θα παίξουν. Πάει το fair play το ράβιο, το ένα, το γλιτώσα. 4 απέναντι και δεν έχω βάλει πέναντι. Τα πάρω. Σιγά. Μπράβο, καλό ήταν. Ρε μάλακα ψυχή λιγάκι. Δεν βάζω μάλακα. Το παίζει πια ο Γιάννης. Δεν είναι καλός. Βγάλει και ρέτσους είναι και τα πάνω και τα κάτω. Μου λέει πως ζούμε σήμερα και λέω ναι. Δεν ξέρω. Μικοέλη σήμερα θα τον βγείτε, Δεν παίζει ροντινέ, γι' αυτό ήταν, ξέρω τι λέω. Φλανέλα, τράμα φλανέλα. Έλα! Πιο καλή, βρήγαινε! Τι προλάβει. Μπράβο ρε μεγάλε Σίκο, μπράβο. Έσκασε το παιδάκι, έσκασε. Πριν πάει, Αντώνη, πριν πάει. Έσκασε. Γυρνά πίσω. Μπράβο, πολύ ωραία, γύρνα. Στην πλάτη σου, Αντώνη. Όχι ρε μάλλον. Φάουλ είναι! Φάουλ είναι βρε μαλάκα! Γύρνα, Ηλία. Πάμε τώρα. Μπράβο ρε. Μπράβο Μητσό. Έλα, Λιόλια, ξύπνα!
Όχι ρε Σχέρ, πώς τις τρώσω έτσι ρε Σχέρ. Παιδιά το παιδάκι πολύ καλό στο ματοφυλάκες, μπράβο. Προσεχάρω όσο βλέπω, μπορεί να του λείπει λόγια. Εντάξει, μπορεί να μην κάνει γρήγορα, αλλά είναι καλός. Να σταθεί. Έλα. Τέταρτο πέναλτι που αποκρούει. Ποιος είναι? Γύρνα Κιδωνάκη! Σταματέλα της κοντάκι πλάκα! Τον είχε προλάβει ρε. Δυνατός ρε σίγουρα. Γιατί όμως εδώ πέρα πάνω? Πειράζει φίλε. Μόνο δεξί, μόνο δεξί. Ένα είναι, πάμε. Έληξε, Βαγγέλη. Θα πάμε για μήνα. Ο δεύτερο που θα δείξει. Πήγαινε βρε μέσα. Βγάλτε έξω τον Παρασκευόπουλο! Πάμε τελευταία. Στράτη. Πώς κατάφερες εσύ. Ναι, πρέπει να έχεις. Αυτό έβαζανε και η τρογή της κόκκινης. Αυτός δεν βρίσκεται. Αυτό βγαίνει το... Όταν αποστολή θα τον έφερε. Αυτόν έβαζε συνεχή και σε κάτω. Ηλία, μείνε απ' έξω, Ηλία. Έλα πάμε. Κάτω! Κάτω λάθος. Μπροστά του ένα. Γυρίστε τώρα, Άστε γυρίστε. να του έχει φύγει μπάλα 10 φορές τα χέρια και έχει πάνε κοντά του. Μπράβο και μπράβο Γιάννη. Ήτανε πάσα. Ένας! Σούταρε! Κύριε μάρε. Το πίστεψε μάλλον. Γέμισε μπατήρι. Γιωργάρα, τι κάνεις ρε? Τι κάνεις, παλεύεις? Εγώ ότι δεν την παλεύεις. Μπράβο. Καθυστερείς δεν έχει ρε εσύ. Δεν έχει καθυστερείς. Μίτσο! Πώς πήγες να τον χαλάσει? Μην πάνε να σε κοιτάξει κάποιος, έχεις κίτρινη κάρτα κάτω στο τάκλι, μια χαρούλα εσύ. Χρειάζεται. Να κάτσει να κάνει αυτό. Γιάννο Παπά! Κανόνισε μαλάκα να σε περάσουν, έτσι κανόνισε. Ο άλλος να μην το συστάωρησε. Δεν έχεις σαν κάνει και παιχνίδι, θα έχεις πω και είναι εγώ από εκεί πέρα από το πρώτο φάουλ. Έλα, μόνος έπεσε. Παιδί μου. Ο άλλος του κάνει φάουλ.
Δεν βλέπεις offside είναι! Offside είναι! Δώσε κάτι ρε! 3 παραβάσεις κάνανε! Όλο τους βάλει μια Μπράβο, φύγε! Έτσι βγάλει τους έξω! Πήρες! Αϊβά, πιο πίσω. Μόνο με γεμίσματα πραγματικά. Και 11 Όχι, ο Αμίλιο. Μιχάλη, το μωρό. Παίκτη Άιβα! Αϊβά το 4. Δικιά σου είναι, δικιά σου! Πιάνεις ρε, πιάνεις ρε! όχι ρε Μαντίκη, πόσο κάνει ηλικία. Γιάννη! Πιάνω παπάς πλάτη σου! Κάτω να κλάψω να μην βλέπω. Μπράβο Γιάκο! Μπράβο ρε, πρόλαβες! Ήρεμα, ήρεμα! Σούτα ρε! Σουτ! Σουτ! Μπράβο ρε Γιωργάρα! Μόνο με την εμπειρία του, Ρόδα. Το παιδί μας! Δεύτερη! Το παιδί μας! Το γιατρό! 40 χρονών είναι! Να δουλεύουμε και αύριο! Και τώρα 2-1. Λανό παπα πάρε την κεφαλιά! Δεν το κάνει με σέντρα. Στο δεύτερο. Καλό! Άμα την έπισε κανένα θα έγραφε.
Δεν τη βρήκε καλά, γι' αυτό έφαγε. Στο βάρ πήγαινε! Αυτά Χρήστο είναι όπου πάει μπάλα, πάει. Μας κάσει μπάλα τέλος. Τέρμα! Λάισμα τον έχασε! Να το τώρα, να το! Βάλε μπάλα έξω! Ο Γιαννόπαπας, μίλατε Γιαννόπαπα. Ο Γιαννόπαπα μίλα. Δεν θα προλάβει. Ρέμισε την μπάλα, ρέμισε. Πάρτα ανάσε. Μας είναι και τα ίδια ρε Πάρτα ανάσε. Μάγκο, φώναξε να γεμίσει το κέντρο. Είναι απλό ο Γερμανία. Παίζαμε 10 να γεμίσουν το κέντρο να πάνε την κεφαλιά. Δεν βάζεις λίγο το από πάνω. Πρέπει να γεμίσει το κέντρο, έχουν απλωθεί παντού. Λεβείτε λίγο ρε. Πάμε λίγο πιο ψηλά. Γεμίστε το κέντρο. Έλα Ευρωπιάδε, έλα. Αντώνη, διώξε. Αντώνη. Μπράβο, Αντωνιό, μπράβο, Αντωνιό. Ένωση είναι. Ένωση είναι. Δημήτρη ψηλά. Το μικρό Μίτσο μπροστά. Γραμμή, Αντώνη, γραμμή Μίτσο. Ό,τι και να γίνει. Μπράβο. Πάμε. Έλα ρε, την έχασε εκεί ρε Μπατίδη. Την έχασε, παίκτες δεν έχω. Μα δεν τρέχει. Μα δεν έχω μέρες. Τώρα το έτσι. Παίχτε εδώ. Μπορεί ο Μπατίδης. Έλα ρε παιδιά. Δεν σταματά να τρέχει. Σωστό. Το 10 ήταν ένα μέτρο. Καλά τα πάμε. Έχεις ξεχνιάσει λίγο. Δεν είχα πολύ μπαταρία. Θες να σου φέρω το powerbank? Το φοράω. Βγάλε μια κάρτα κίτρινη. Πουλώσέ το ρε. Κοντρολαρισμένος. Ο Παπαδόπουλος τι έπαθε. Αντώνη με τη μία. Λάσει στο 30. Του χρόνου πια. Τι σημαίνει αυτό, πρέπει να κατέβω. Να μην έγινε δες που θα προλάβαινες εδώ. Ήσουνα σήμερα δεν γίνεται. Να φύγει! Να φύγει! Όχι έτσι. Ανώ. Δεν κάνεις τους κακός στο μέλλον. Γιατί? Κάτι. Σιγά Μίτσο, σιγά! Μπράβο ρε Μίτσο. Παίρνα τη. Μπράβο του. Στην μπάλα βρε παιδιά, στην μπάλα. Θα το φάμε ρε μαλάκα, τον αφήνω. Τον αφήνω και τον τρελάρει για μένα. Έλα παλάβρα. Μίτσο κάντινε ρε! Λοιπόν, εκεί έξω μαζική. Εμάς μας λείπουνε. Από τις άλλους. Πάντως είναι πιτσιρίκια. Δεν είναι και εγώ στην Ελλάδα. Δεν ξέρω, εμένα με ενοχλούν τα λουδάκια.
Τι περιμένουμε? Τι περιμένουμε? Πάμε Λίπε! Πάμε Λίπε! Έλα Λίπε. Βάζεις χέρια! Χωρίς χέρια! Ας τα χέρια σου! Ξαναπες το Βαγγέλη. Δεν το κατάλαβα. Επανάληψη! Μπήκε και βγήκε, Εσύ είναι αλλαγή που δεν κάνει το πλάκι. Έχεις παίκτη Αϊβαλιώτη, το 4 βλέπε καλά. Έλα βρε μαλάκα. Βγάλε μπάλα, βγάλε μπάλα. Βγάλε μπάλα. Αφού μόλις έπαιρνα τη φάση σηκώθηκε. Αυτό ήταν πολύ τώρα. 3 μέτρα πίσω είσαι εσύ. Καλά, αυτός κοιμάται, ρε. Φάουλ είναι! Φάουλ είναι. Βάζει χέρια. Βέβαια, μένος ο Λίλης. Μαλάκα, όλοι άχρηστοι. Τελιγιάννη εσύ. Ένα καλό είναι. Ναι, ο Δελιγιάννης, ο Δελιγιάννης. Όλοι άχρηστοι. Πάμε Μίτσο! Μπράβο ρε Μίτσο! Μπράβο Εσκενάρα. Φάουλ είναι, φάουλ. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε Μίτσο! Μίτσο πονάς! Δώσε χέρι! Δίνουμε χέρι εκεί. Να φάνε 8 ώρες το βίντεο. Χωρίς ενίσχυση δεν πας πουθενά. Έτσι, αυτός ορίζεται να κερδίσει ένα μάζεμα, να θέλει να παίξει μαζί. Μπράβο Λίμπε! Σκοτώθηκε αυτός. Αυτά τα παιδιά να πας μετά και στην άμμο και να αφήνει και το δαμάκι. Δυνατό να το λέω. Κούνησε τον. Πάει μπάλα, πώς απλά πάει μπάλα. Κούνησε τον. Σουτ! Πάμε Αντώνη! Θέλω. Σερέπα, πες εκεί κάτω ρε. Σερέπα είναι φάουλ που τους κάνει, άμα πέσει να το πάρεις. Όρθος δεν παίρνεις φάουλ εδώ. Να πέσει. Λίμπε! Πήγε αγόρι μου, έλα! Ρε μαλάκα, τι μας κάνει ρε μαλάκα. Τι κάνει το παιδάκι. Ο άλλος πάει να τους περάσει. Πάω!
δυνατά λιπέ! Έχετε διαλέξτε. Δεν είναι τίποτα. Μπράβο Κωστάκη, μπράβο Κωστάκη! Προσάρεσε Κωστή. Δεν μαλάκα, προσάρεσε. Εύκολο είναι να προσάρουμε το τι. Και τώρα είναι μεγάλος. Μπράβο ρε μεγάλε! Μπράβο Τέρμα! Έλα, καθαρίζουμε εκεί μέσα την μπάλα. Μπάλα βλέπετε, παίζει μπάλα! Κοντά! Το δεύτερο, το δεύτερο! Πολύ καλό κορμί. Έλα βρε μαλάκα, που δώσεις και ψανίδια. Νικολή. Τσάμπε. Έλα βρε μαλάκα, που δώσεις και ψανίδια. Να το κουπουλά μέσα. 2 λεπτά όπως το πες. Καλυτερείς. Δεν μπορεί να γίνει. Πήγαινε και εσύ, Λιμπέ. Χέρια βάζει! Χέρια βάζει! Μπράβο Δέλη Γιάννη, σκούπα! Θα πάει πίσω ο Λιμπερόπουλος να πει το Κωστάκη μπροστά. Έλα μωρή κοινόνουπα! Φαντάζει το καρβόνι. Ένωση! Ένωση! Τι κάνει, βγάλει του κάρτα ρε! Την αλλαγή σταματάει! Παιχνίδι είναι ρε! Έχει καθυστερήσεις, τι ζορίζεσαι! Αφού έχει καθυστέρηση η αλλαγή, έλα Παναγία. Ποιο έβαλε Κασελάκη. Κασελάκης. Στη θέση του Κιδονάκη ποιος πήγε? Τζον Πάπας. Τι τον έβαλε έξτρα, το Κασελάκη Λαμέλα. Δεν είναι το Κασουδάκι. Άσε να μην τον υποψήφιτε κανένα. Αυτό που βάλε. Το είχε βάλει το στάνο. Ο Κασάκης πήγε, δεν μήνα πίσω. Γύρνα, Δημήτρη. Η Λαμέλα είναι έξω από την περιοχή. Μπράβο ρε Παξά! Μπράβο ρε! Ηλία! Μπάλα βλέπε! Μπράβο τον Νίνο!
Αντωνίνο! Μπράβο Κασούδα! Ξανά! Τον Κασελάκη! Κόκκινη είναι! Να μας τρελάνει, Πήρασε καμιά κάρτα! Θα ξυπνήσουμε και το μωρό. Θα ξυπνήσουμε και το μωρό, ρε. Στήκατε πάνω σας! Πάλι, ρε. Τι δίνει, ρε. Πήγε με τη σειρά. Πού έχετε φέρει, λέει εδώ, τα μάτια. Μπράβο Κώστα! Το καλείστε που τον εξύπνησε. Μπράβο Λιμπέ! Αυτό είναι ψηλά, Βακάς. Μην πηγαίνετε πίσω. Αμελιακό! Ρε, ο Μπατίδης είναι τελευταίος. Ποιος είναι το 6? Το έξι είναι ο Μίτσος. Η έξοδο στη Μεσολογγίου ήταν αυτή. Πάμε, παιδιά. Για να αποφασίσω. Το 16 δείχνει. Ναι. Για να πάτε, απέναντι πες. Μην πας, Δημήτρη. Το βλέπει. Μπράβο! Μπράβο ρε Άιβα! Πίσω να παίξεις, πίσω. Ο Άιβα. Όχι ρε μαλάκα, 5 βγαίνουν. Αχ, πιο καλή ρε. Γρήγορα! Άιβα! Κάνε άμυνα! Μπράβο. Έξαμε τέρμα, δεν το ξέρει αυτό. Βγάλ' τους τώρα. Βγάλ' λίγο έξω, ψηλά! Ανεβείτε λίγο! Γεμίστε το κέντρο, ανεβείτε! Μπράβο ρε Μηδιάδη. Πήγαινε, Κώστα. Πήγε Άιβα. Να το λάθος. Μιτσό, είστε πολύ κομμένοι! Τέρμα, συνάδελφε δικό μας. Το πορτοκαλί φοράμε! Γύρνα Άιβαρ. Όχι φάουλ, Ηλία. Δεν τη δίνει με τίποτα, δεν τη δίνει. Πάρτε παίχτες! Παίχτες βλέπετε, παίζει μπάλα! Μπράβο Ρόβα, δώσε. Μπράβο! Κώστα γύρνα! Πήγαινε μέσα ρε! Πρώτο δοκάρι, τέρμα λίγο πιο πίσω! Πάμε λίγο Γιάννο Παπά. Χέστηκε πάνω, τσίτησε. Αιωνιότητα φέρνει. Ακόμα και 25 λεπτά εδώ, πώς δηλαδή. 35 παίζουμε, ρε. Όταν κάνουν 35 λεπτά κάτι. Μην το φάμε ρε φίλε τώρα, μην το φάμε. Στην γραμμή μείνετε, Ηλία. Τι κάνει, το 2 μας ποιος είναι? Μπαίνετε μέσα αύριο πρώτη. Να το λάθος, Αντωνίνο, έλα Αντωνίνο! έλα Αντωνίνο! Ξανά! Ξανά!
Τι έκανε ρε, δεν το είδες, τι έκανε. Ένα τον Νίνο. Στο 49 να θυμάσαι. Εντάξει. Α, φάουλ ήταν ρε, εντάξει. Έλα ρε Αντωνίνο. Είναι offside ήταν, Χρήστο. Αν την έκοβε ήταν offside, δεν κάνει τραβηστίες. Καλά, άμα κλείνει ξανά Με την τη πάση μία σου δεν το λέγα. πούμε, δεν έχει τα κουράγια όλοι να πάει στο... Δεν ήθελε κρέτη. Δηλαδή, καλά το παιδάκι. Τασουδάκη! Θέλει μέσα. Γέμισμα. Κατευθείαν, κατευθείαν. Μάλακα έγραψε. Φάτο ρε πούστη να πηγαίνουμε. Φάουλ μαλάκα! Τα τράπεζα ρε γαλιά! Φάουλ μαλάκα! Βγάλε μπάλα, βγάλε μπάλα! Βγάλε μπάλα! Βγάλε μπάλα αυτό! Βγάλε μπάλα! Γαλιόλια είσαι μαλάκας! Γιώργια, φάουλ είναι αυτό, Ποιος είναι ο δικός του? Ο προπονητής έχει σκάσει. Μαλάκα δεν Δεν έχει φωνή να μιλήσει. Δεν κοιμάται ρε παιδί. Ρε εσύ, γιατί το κάνεις αυτό. Κοίτα τώρα εδώ ρε φίλε. Μπράβο Μιτσό! Έλα ρε μικρέ, μόνος σου. Μπράβο ρε. Μόνος σου ρε. Μπράβο Κασού! Σούτα ρε! Άμα κάνουμε καμιά καλή Να κερδίσουμε το πας. Άμα κάνουμε μια καλή. Μια τι δεν θέλει να κάνουμε. Να βλέπει. Τραβάει και μαλλιά, Νικολή, τραβάει και μαλλιά. Κάλυψε στρατό! Το μέσα στρατό! Μπράβο ρε! Τον κατάπιες ρε. Δεν έχω μάλλον. Παίζε! Φάουλ κάνει! Κάτσε πάνω του είπε! Τι θέλουνε. Και τώρα για να το φάμε είναι ρε. Ό,τι θέλουνε. Παίχτες πάρτε Μίτσο, μοίρασε παίχτες για να παπάς! Με ανοιχτά χέρια δίνεις φάουλ βλάκα! Ένας ψηλά! Πάρτε παίχτες! Έξω από την περιοχή παίχτες. Τερέπα, στο 7 πήγαινε! Τερέπα, στο 7 πήγαινε! Ρε Βαλιάνο, μάθω του μαλάκα. Στην περιοχή, στο 7, να πάω να πάει κύριε. Μαλάκα δεν κάνει φάουλ. Θα πάω στο τέτοιο. Δεν είναι ανάποδο ρε. Όχι ρε. Έλα ρε. Πολύ καλός. Δεν ήταν καλή. Μάλακα τι βγάζει το παιδί. Μαλάκα τι είναι. Μαλάκα Πολύ καλός. Έλα βρυγάρι. Όσο πάτης τρώχνει. Βρε μαλάκα Αλβανέ. Βρε μαλάκα ρε φαρί. Θα παίρνεις τηλέφωνα πάλι! Ό,τι μένει. Μαλάκα. Βγείτε προς τα έξω λίγο Αντώνη, βγάλ' τους έξω! Δημήτρη, στην πλάτη σου! Κώστα, στην πλάτη σου! Να το λάθος. Ρε Κασελάκη. Έλα Κωστή. Γύρνα Κασουδάκη! Μπράβο Κωστή, πρεσάρτζε. Ναι.
Πάμε θέσεις ρε. Δεν κάνει τη σέτα. Ρε πηδήξε ρε. Γιάννη πάτε πάνω σου. Γύρνα Κασουδάκη. Παίχτες, πηδάμε! Παίχτες! Πράσαχη στο δεύτερο! Αντώνη το δεύτερο βλέπε! Στο δεύτερο πάμε Κώστα! Offside είναι οι μαλάκες! Ρώμο! Τι είναι αυτό τώρα? Άιβα το χέρι το παιδί. Αναλλαγή Αντώνη! Πάντως αυτή η αλφα δεν είναι. Είναι ζαβή. Είναι ζαβή. Δεν είναι η αλφα. Να το ξέρουμε. Μην αγχώνεσαι πάπη, μην αγχώνεσαι. Μπράβο Σκενάρα. Μπράβο Νίνο. Γιώλια είσαι μαλάκας. Είσαι μαλάκας Γιώλια, τέλος. Γύρνα Κώστα, γύρνα στο δεύτερο. Γύρνα ρε. Μπράβο! Μπράβο ρε μεγάλα! Μπράβο ρε! Κάτα μαλάκα! Μπράβο ρε μεγάλη! Σταθερά έτσι, τι μαλακία. Στο κέντρο, κλείστε λίγο στο κέντρο! Ρε μαλάκα, δεν πήραμε πέναλτι τις χρονιές αυτό. Δώσε πέναλτι. Έπισανε, μπήκαμε φούλε, πίτεσανε. Κασουδάκης βοήθα! Γύρνα Κώστα. Κώστα. Για πάρα βάλεις ρε μαλάκα, πάρ' το χαμπάρι. Δεν προλάβες. Στο διάλο ένωσο μέση μαλάκα. Ένα μαλακισμένο 7 έτσι. Το ξέρω. Έληξε! Γιώργια! Θα φτάσει πρώτο! Κύριε Αλβανέ! Κύριε Γιώργια! Σου φωνάσανε για καθυστερήσεις και χέστηκες! Γιώργια! Τώρα κρατήσεις πάλι 8 λεπτά, Μπράβο! Έφυγες! Μπράβο, δεν πειράζει, μπράβο! Θα τρελαθείς. Αλλά το βλέπεις τη δυσφορή, έτσι. Τα φρύδια δυσφορή. Μπράβο! Μαλάκα! Όσο να είναι, τους βάζεις πια μέσα, ρε μαλάκα! Αρχίδη! Μαλάκα, Αλβανέ! Στο διάλο! Στο διάλο, μαλάκα! Δεν είσαι ρατσιστής, αυτή είναι Αλβανία. Το μαύρο τι θα του πεις. Γιώργια, δώσε πέναλτι να το συμπρέσεις! Μαριάνο, σε παρακαλώ ρε φίλε, κάνε μου τη χάρη ρε, κάνε πουτάνα πάλι ο Τσούκλης. Τσούκλης πάλι τύχηκε. Αλυτόπλωμα, αλλά όχι έτσι. Αλυτόπλωμα, αλλά όχι έτσι. Δεν είναι ρε μαλάκα. Τώρα θα το φάμε. Πάρε παίκτη. Άντε πάλι. Είναι offside, τραβηχτείτε. Offside είναι! Offside είναι. Όμορφα! Μπράβο, παίξε. Έτσι το πάμε. Πάμε! Έλα! Κάτα είναι! Κάτα κόκκινη είναι! Κόκκινη είναι τώρα! Κόκκινη είναι μαλάκα! Κάτε μαλάκα! Κάνει πουτάνα! Κόκκινη είναι μαλάκα! Αυτός θα σβήσει και δεν πάει μαλάκα! Να τη δίνεις τώρα, δεν ήταν φάουλ! Ρε την άμυ. Εσχέν! Κασουδάκης πες μέσα, Κασουδάκη! Να το βάλεις έχεις που ήταν γύρω!
Γρήγορα πίσω, πίσω. Γύρνα Ηλία. Και εσύ Αντώνη. Μπράβο, Λίπε. Έληξε! Γύρνα Κώστα. Γυρνάει Κώστα. Κάνω Παπάς. Πήγαινε βρε. Πάμε, πάμε, πάμε. Μόνος του! Μπράβο! Μπράβο! Μπράβο τον Τόκο! Μπράβο από τον δρόμο! Μπράβο, Ιωάννα. Σιγά, σιγά, σιγά. Μπράβο! Βαγγέλη πες του μπράβο Λιόλιο. Μπράβο, Λίλιο. Καλός. Άκουμε μόνο. Άγιο αργά παρά ποτέ! Το τηλέφωνο μου είναι 29. Μετά θα σου πω και τα υπόλοιπα. Είναι σαν τα υπάγγια. Θα συμπαράσταση. Ρε, σε κατέβεις. Να σου πω την αλήθεια πιο καλά. Μπράβο ρε μεγάλε. Πήγαινε ρε Μανιώτη, να βάλεις πέρα με σκουφλάνι. Από εκεί σούταρε. Τι πήγε να κάνει ο Θεός. Μαλάκα και τι κότανε. Μπράβο! Μπράβο ρε Μίτσο. Τζον Παπά! Μπράβο εσενάρα. Μπράβο MVP. Μπράβο ρε Μιτσό. Δεν πειράζει. Γύρνα. Γύρνα Στράτο. Όλος μου βράχηκε. Μαλάκα ρουδά. Ρε παιδιά δεν έληξε. Ο γιος σου. Έληξε. Ακόμα θέλει να κάνει τέρμα. Ο γιος σου. Είναι η ώρα που το τρώμε. Πάμε να φύγουμε. Έχεις κανένα άλλη ομάδα να λέει τέτοια. Άντε πρέπει να φύγουμε. Για γούρι του. Έχεις κανένα άλλη ομάδα να λέει τέτοια. Όχι, αλλά έλα να σου πω, άμα πάμε γκολ πιστεύω οι μισοί θα φύγουν. Άμα λοιπόν πάμε να φύγουμε, πάμε σπίτια. Πάμε με το μετρό ρε. Όσο είναι 1-1 καθόμαστε εδώ να. Κώστα, ανέβα όσο μπορείς. Φύλαθη, μην βρίζετε. Πάρτε και φύγε. Έλα Κώστα, Αδικιά μας είναι η μπάλα ακόμα, τι χάσαμε. Δεν τη χάσαμε την μπάλα ακόμα. Γυναίκα μου, τι να σου πω. Γυναίκα μου, ρε. Παίζω ακόμα, παίζω. Τηλέφωνο δεν πιάνει. Να το πιάσω και να πω παίζει από τη στιγμή. Θα το βάλω κάτω με το παλιό ψαράκι. Πάνω από τη σέντρα είναι, πάνω από τη σέντρα είναι. Πάνω από τη σέντρα είναι, ρε. Θα τον εβάσεις στο καρότσι πάνω. Μπράβο Κάσου, μπράβο. Μπράβο Κάσου εκεί. Μπράβο Κάσου. Πάμε Κώστα σκύλιας αγόρι μου. Όχι την πουτάνα. Ξανά. Πάμε Αντώνη. Ήρεμα Αντώνη, ήρεμα, μην πες. Ηλία, κλείσε Ηλία, μπράβο. Μπράβο Αντωνίνο. Μπράβο Αντώνη. Το πασταρνάκι. Σούταρε, σούτ. Πέναλτι. Πάμε, πάμε, πάμε. Μπράβο Μπράβο. Ο Νικολής είναι τον τερματοφύλακα. Ήρεμα, βγάλ' τους έξω, βγάλ' τους έξω. Ήρεμα, ανέβα περιοχή, ανέβα, ήρεμα. Ήρεμα. Μάδευε. Πίεση. Έγινε το λάθος. Λοιπόν, Σουτ. όσο είναι Έλα. δεν με πέρα καμπάρα κάτω. Ναι ρε, κάνω να Τώρα γίνεται το τατή. Ωραία, πόσα δίνεις, παίρνω. Τι, 90 λεπτά έβραχικα, πριν και κάτσα στο νερό. Πόσα πήραμε, να ξέρω. Άμα είναι μπορεί να πάρουν και πού να πάρουν. Στο βάρ.
Είναι καλμαρισμένο το πολυατρίτρε, είστε καλά ρε, πάτε. Έρεσε πόσο είναι? Δεν ξέρω πώς είναι. Έληξε! Όρια της καλεσέρας. Έχουμε κάνει δεκάλυπτα ακόμα. Εγώ νόμιζα ότι έλεγε και είχαμε... Ακόμα έχω πει. 3,5 πιάσα. Αυτή είναι καλή ώρα για πάλι, όχι 11-12 ώρα το πρωί σαν τα κουκούτια. Κασουδάκι! Έλα πιο κέντρο, Κασουδάκι! Μπράβο ρε! Μπράβο ρε Άιβα, Ιώτη, μπράβο αγόρι μου! Στράτο! Στράτο! Η Ντόρτμουντ χάνει 2-0 από την Μπόχουμ. Εντάξει, μια φορά έλα, έχει ακόμα, δώστε λίγο. Παίχτες. Μπράβο Λιακού. Έχει ακόμα, δώστε. Κασουδάκι, εκεί μείνε, εκεί. Τον εσπρώχνει. Μπράβο Κασού, μπράβο. Μπράβο μωρή Κασούδα! Ήρεμα! Έλα ρε! Δώσε! Άλλο φάουλ είναι! Γύρνα! Έλα λίγο, σήκω! Άμυνα τώρα, έλα! Κασουδάκι πιο πίσω! Ποιος ο Κασουδάκι? Έλα, εννοείται. Απ' τα ρουφούνια την περνάμε. Έλα ρε, διώξε ρε! Πάμε στην μπάλα, Όχι φάουλ! Σουτ βρε από εκεί! Πήγαινε Κώστα! Πάμε στη μαλάκα τα πτώχο! Αλήθεια. Κάμω τη χώρα σου. Μαλάκα μαύρε! Λαμένο πέναλτι είναι μαλάκα, λαμένο πέναλτι. Λαμένο πέναλτι. Λαμένο πέναλτι. Στο μεταξύ, κάνει το πέναλτι, πώς του κάρτα, η δεύτερη. Αφού κάνει η παράβαση. Το σφυρίζει το πέναλτι, τόσο και κάρτα δεύτερη. Πήρες η σούκλα μαλάκα. Μαλαξιμένο πέναλτι. Τώρα γίνεται κάτι. Έλα τσακαλέ. Έλα τσακαλέ. Έλα τσακαλέ. Έλα μεγάλε. Στις καρτίνες ρίξε το, στις καρτίνες. Ούρε, ου. Απάρε, γαμίσεις. Τώρα, Άντε με γαμίσου. άντε γαμίσου μαλακισμένο. Κόντο πούς την γαμίσεις. Άντε πίδεψου. Μαλακισμένο. Μαλάκα. Αρχίδι. Πώς θα το πάρει. Πού στο πέδω. Πού στο πέδω μαλάκα. Άντε γαμηθείτε. Πού στο πέδω μαλάκα. Άντε γαμίσου. Άντε γαμίσου και σε απ' εκεί ρε. Μαλάκες. Καλά, μαθαίνεις. Ξύλο θα φάμε. Εσύ τι κάνει ρε αυτό. Άντε μαλάκα κι εσύ. Κώστα, ξύλο θα φάμε. Δίκιο έχετε, αλλά επειδή είναι παιδάκι πρέπει να το πείτε λίγο ρε. Νίκο, σταμάτα, Νίκο, σταμάτα. Είναι 10 χρονών ρε, 12.
Ναι, αλλά δεν είναι να του δώσει μια συμβουλή του παιδακιού. Μια συμβουλή, είναι παιδάκι. Παιδάκι, το ξέρω. Είναι παιδάκι. Δεν άκουσα ότι είσαι μικρός ακόμα. Είναι το ξοκαρότσι και λέει άντε κανούς και αυτά και σε πήραξε. Πολύ σταμάτα, μην. Γιατί άμα κόβατε παρουσία για να το φέρω το πρωτάθλημα. Είσαι ρε φίλε, εμείς παίζουμε για την κάπου. Άμα μην κατέβομαι, πάρετε έτσι, απέξετε έτσι. Θα δούμε το 1-6 μετά. Είναι αυτός. Βαγγέλη, πες και τα άλλα δυο ψηφία του τηλέφωνο σου. 6-9 είχαμε μείνει, πες του και τα άλλα δυο. Θα παίρνεις πάλι τηλέφωνα, Γιώργια, καλή συγγνώμη. Τώρα ξέρω. Ρε μαλάκες, ηρεμήστε! Εσύ τα βλέπεις όλα... Καταρχήν φαινόταν... Βάλτε ζώνες! Πήγα να το πάρει, φαινόταν. Πήγε πάρει να πει. Ποιος άκουσε το παιδί με τα γυαλάκια, τα άκουσε. Ποιος άκουσε το παιδί με τα γυαλάκια. Φωνάζει ρε. Πάμε να φύγουμε! 6-9-8-43. Εσύ το άκουσες. Έλα. Πάμε, Βαγγέλη. Τώρα πάρεις αυτό. Ξέρεις να πάρεις τώρα. Τώρα πια ξέρεις να πάρεις. Ξέρε, που στο λέω μείνω καλκοδέμος πήρα. Όχι, όχι. Όλες θα τα πάρει. Τραπέζι έχει, τι έχει, τραπέζι. Μας έχει κόψει ο καλκοδέμος 3 Ναι, ωραία. Πάντα έτσι γίνεται. Το πέναλτι ήταν βλακία μας, το πέναλτι, τώρα μην Ο πανηγυρισμός να πάει να πανηγυρίσει ο Μαλάκας από εκεί. Νικολή, προκλητικά σε σένα έρθει. Προκλητικά έρθει το Μαλάκης. Τώρα να σου πω εγώ το 2-3 να πάει. Στο μάτι σε έχει βάλει, σε έχει βάλει στο μάτι. Τώρα δεις. Είναι και χαρακτηριστική η φωνή σου. Είναι και χαρακτηριστική η φωνή σου. Το 4 ήταν, Νικολή. Αυτό που βάλει το πέναλτι ήταν και το... Και ο Μάρκος ο άλλος. Το Μάρκος δεν θα τρελάει. Σε δουλεύουνε ρε! Στο κόρνερ πήγε κράτα. Μπράβο. Α, Μιχάλη, το νερό μας χτίσει κάτω. Έλα, πες σε κάτω να πάρεις πέναλτι. Τα ξέρεις τα κόλπα. Κράτα τη εκεί. Τι κάνετε μαλάκα. Αυτό τι ακούσεις ο Μαλάκας. Ρε να φέρει τον Μαλάκα. Αφήσε εσύ. Να πάω το σπίτι σου. Αν ζητάς πάλι Είναι 13. Καλά του βγάλεις!
Κώστα, Κώστα, στο YouTube. Στο YouTube θα την βάζεις. Στο YouTube. Τώρα και να μας προκαλέσουν. Μην μιλήσει αύριο, όπως το λέω. Ήθελα από εκεί, Κότσα! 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 Φύγετε ρε, φύγετε από εκεί! Τελείωσε ρε! Γιατί να ανοιχτεί η πόρτα εδώ ρε? Ο προπονητής είναι αυτός. Με τα μαλακισμένα όλα. Νικολή. Μπράβο Νικολή. Πάμε φύτε. Νικολή. Όχι, Νικολή, πάμε. Εγώ μαζί σου, Νικολή. Πηγαίνετε μέσα! Πού σε φέραμε σήμερα? Ας το ξανακάνει. Ας το ξανακάνει. Ό,τι θέλει να κάνει. Ας κάνουμε και τον άλλον τον είδες εδώ στη γωνία. Στη γωνία τον είδες. Το 9 τι μας έκανε να τον είδες. Το 9 δεν φεύγει, το 9 δεν φεύγει από εδώ. Και το 9 είναι μαλακό. Το 9 δεν φεύγει από εδώ. Το 9 δεν πρέπει να φύγει. Κανονικά δεν πρέπει. Α, εγώ τα λέω να το κορδεύω. Δεν θα σε κανείς. Μην πούμε σε περιπέτειες τώρα. Μόνο που ξέρουν ότι μας κερδίσανε 2-1 με το χάρη και με Και το παιδάκι. Το 9 θα το είχα παιδίξει. Νικό, και εσύ Μιτζάμι. Τέλος. Εσύ να μας επάσπασες να μας στήσεις. Αλήθεια. Τη βγάζει κόκκινη, για να δούμε τώρα. Για να τη δούμε. Τώρα δεν έκανε κανείς τίποτα, περίμενε. Και βγάζει απευθείας κόκκινη σε εμάς και τον εμούνταρε ο άλλος. Βάλ' το απευθείας. Εκεί είναι η κάρτα. Αυτό έτσι. Λιολιά, το τακτοποιείς. Ας έκανες την ούρκη. Λίτε ρε Λιολιά, φύγουμε. Και έρχεται και το είναι και λίγο γιατί να κάνει. Εδώ είναι όλοι αυτοί. Το μόνο που του δίνω πρώτο είναι και είπα τις φωνήσεις. Ναι, και είπε, εγώ λίγο εκεί δεν βλέπω τι σας κάνουν. Στον πάτο σκότω μόνο. Φύγε μπροστά! Έχεις πρίξει από την ώρα που Έλα Λιόλια, λήξω! Έλα ρε μαλάκα να πάω να φύγω. Φράγκα έσκασε. Είδα παπαντόφλα. Δεν θέλω. Σε πάω, αλλά όχι τώρα. Λίκτο Λιόλια, λίκτο. όχι τώρα, τι ώρα θες. Πες μου τι ώρα το θες. Ναι, καλά και εγώ το Τέλος, και με 10 δεν ήταν και με 2 πέναλτι. Ήταν βέβαια τα πέναλτι, αλλά θέλω να σου πω. Κόρακας. Μπράβο, Λιόλια, μπράβο.